Αυτό δεν δουλεύει. Εσύ δεν δουλεύεις, Δύσκολο. Υπάρχει εδώ μία τρύπα. Υπάρχει μία τρύπα. 2 τρύπες. Είσαι ο Γούντιο Τρυποκάηδος. Τι είναι αυτό, ρε Αντώνη? Τι είναι αυτό? Γιατί δεν θέλεις? Πόσο ήταν αυτό? Δεν θέλεις? Δεν μ' άρεσε. Θέλω να σου κάνω πατάτες στη γαλλική. Εμένα δεν μ' άρεσε πολύ, ναι. Πολύ ωραίο, ναι. Πέστε μου πώς είναι. Πολύ ωραίο. Θες το φτιάξεις? Α, για να ξέρω. Γιατί είπες δεν το ρίξω εγώ. Το βουνό των Θεών στην περιοχή Καρδάρα. Δυνάμεις της δασικής υπηρεσίας, της πυροσβεστικής, του στρατού, αλλά κυρίως κάτοικοι της Πιερίας προσπαθούν να περιορίσουν την καταστροφή που ξεπερνά ως τώρα τα 5.000 στρέμματα δάσους. Ανακοίνωσε όλοι πως καίγεται και είναι υπόθεση δική μου. Γρήγορα, γιατί δεν άντεξαν τις συνθήκες εργασίας. Κομμάντος καλύτερα να μείνουν στο κρεβάτι τους, γιατί πιστεύω ότι για εκείνοι ίσως καλύτερα να βρίσκονται. Για τον Όλυμπο δεν κάνω. Κυρίες και κύριοι, όμως ο χώρος των πυρκαγιών δεν σταματάει εδώ. Φωτιές και είναι ολόκληρη την χώρα. Αυτή την ώρα σε εξέλιξη βρίσκονται οι πυρκαγιές στα Γρεβενά, στην κοινότητα Δοτσίμπου, στην Άπακτο, στην κοινότητα. Ο υδράργυρος κολλημένος στους 42 βαθμούς και η ατμοσφαιρική ρήπη παίζουν από νωρίς με την ανθρώπινη αντοχή. Δεν ξέρω πώς ζούμε, απορώ και εγώ πώς ζούμε. Αισθάνομαι έτσι περίεργα. Στεναπλοή σε όλα αυτά. Ένα μπάνιο. Οι κάτοικοι, σύμφωνα με τα στοιχεία της αστυνομίας, ανταποκρίθηκαν στα έκτακτα μέτρα του μικροδακτυλίου και στις εκκλήσεις για περιορισμό των μετακινήσεων με αυτοκίνητα. Αναταραχή από την αποχή των διαιτητών συνεχίζεται με το πρόγραμμα της δεύτερης αγωνιστικής σε 2 δόσεις. Περισσότερα από τον Γρηγόρη. Θα παρακολουθούσε το κονσέρτο της Ελένης Καραίνδρου επίσης στη θέση του. Φαινομενικά όλα ήταν έτοιμα για μια όμορφη γεμάτη μουσική βραδιά στην Επίδαυρο. Έξω όμως είχαν αρχίσει οι παραφωνίες. Είναι εχθροί, κλέφτες και λοποδίτες αυτοί που έχουν τα δυσκολία. Εμείς έχουμε τα δυσκολία. Πρέπει να βγούμε. Πρέπει να βγούμε. Και το έχουν ξανακάνει αυτό στον Καρακατσάρι. Δεν έγινε πρώτη φορά. Αυτή τη φορά είχαν...
είναι η ολοκλήρωση της νομοσίας. Να πέσει η κυβέρνηση, τίποτα άλλο δεν θέλουν. Τώρα που πάμε να πάρουμε απάνω μας, η Ελλάδα θα πάρει απάνω. Τώρα θέλουν να ρίξουν την κυβέρνηση. Θα την πληρώσουν. Όχι, να αντικαταστεί σιγά σιγά. Τόση κυβέρνηση ή Τι να κάνουμε, ολοκλώσεις. Τι να κάνουμε. Ναι, ήθελες να καθίσεις λίγο. Εσύ έκανες να είναι. Θα ρωτήσεις. Τα έχεις τελειώσει όλα τα θέματα. Τώρα δεν ορκίζω. Τώρα για διαμάρκησο. Τώρα θα πω κάνα Δεκέμβριο. Δεν μου αρέσει καθόλου το Δεκέμβριο. Λοιπόν, τώρα. Να κάνω ιδιαίτερα, λέω σε παιδιά. Και δεν έχει σκοπό να πάρει διοριστή, να κάνει τίποτα. Τώρα δηλαδή θα αρχίσω. Ενώ ο άλλος τι έχει. Θεωρείται πάντως. Ναι, πήγε από εδώ, πήγε από εκεί. Γιατί έχω και εγώ τον βαφτισινιό μου, σφαίρα σε 6 χρόνια βγήκε από την Ιταλία. Δεν είχε τα λεφτά του Ζωάννου ο Πιλαρινός. Πού ξέρεις το κάθε παιδί τι κάνει. Κοίταξε να δεις, εγώ έχω την αφήνα της Αρδούλας. Ποτέ κανείς να μην λέει τίποτα, γιατί μέσα γιατί μπορεί να έχει και κάτι. Μπορεί το παιδί να δυσκολευόταν για κάτι. Δεν είχαμε διώξει. Δεν μπορεί να έρθει Ανθούλα, είναι ανυπότατος. Αυτό σου είπα τώρα, πάτος ποτέ είναι, πώς... Γιατί είναι το παιδί με έτσι. μάτια μου. Εμένα η Μαρία μου είπε ότι δεν πήγε όπως έπρεπε στρωτά. Δηλαδή άργησε να πάρει το δίπλωμά του. Ποιος? Ο Ανδρέας. Ο Ανδρέας πήρε υποτροφία στο Πανεπιστήμιο και το στείλα της. Γιατί δεν γινόταν βουλευτής σαν τον Βουλγαράκη τότε. Τι θα γίνει τώρα, θα ξαναβγεί, Εν πάση περιπτώσει, είδες πως σου λέω. Δεν νομίζω ότι θα βγει το Πασόκ, κανείς δεν θα βγει. Εγώ δεν θέλω. Πού δεν πήγε. Τι έγινε, δικαιολογικό, τίποτα. Γιατί λέει εισαγγελίας και τέτοια. Κάτι έμενε Β' Αθηνών, θα πρέπει να κάνουν 4-5 ώρα το πρωί. Για πού ρε παιδί. Για τις εκλογές. Ναι. Γιατί να βάζει. Γιατί αφού ήσουν... Γιατί πήρα και έπαιρνε. Δεν σχετικά όλα την κοπάνη, όλη την κοπανάγανε εκεί πέρα. Και ήταν και... είχε αλλάξει και η ώρα την προηγούμενη μέρα, προηγούμενη, δεν θυμάμαι. Και πήγα και μία ώρα νωρίτερα από την Ανατολή. Είδα παιδί μου, δεν τον κατάλαβα αυτό, δηλαδή αυτό σου είπα. Της μαμάς μοιάζει. Της μαμάς. Ναι. Ανάλυτα πάλι. Γεια. Τι τους νευριάζω έτσι.
Με βρειάζει, γιατί κάνει τον έξυπνο ανακέφαλος. Ναι. Και του λέω. Του είπα εγώ, δεν του είπα εγώ τον Αναστασίου. Και γυρίζω και του λέω. Τι λες, ας πούμε. Το παιδί, ο πατέρας έκανε προσπάθειες, το παιδί. Δεν μπόρεσε. Ο δικός έκανε 15 χρόνια στην Δεν Ιταλία. μόνο αυτό, και δεν έκανε και καριέρα σωστή. Τουλάχιστον ο Νάνος τελείωσε Ιταλικά. Και αυτή τη στιγμή. Αλλά δεν είναι καλός μαθητής. Δηλαδή, πρόσεξε με. Δεν είναι μαθητής του 10. Είναι μαθητής του 8. Η Σοφία είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Και τα αγγλικά στο σπίτι. Και το πιάνω, δηλαδή και το αρμόνιο του μάθω. Και στην πισίνα να το πηγαίνω να κολυμπάει. Και τα παιδιά από τι. Και το μάθει. Και ό,τι κάνει η μαμά μου. Το ρωτάνε εμένα ναι. Γιατί το γράφουνε. Τη γράφει γιατί θα ασχολεί τις ώρες μάνα, δεν το κατάλαβες. Γιατί εκεί ξέρεις τι κάνει. Αλωνίζει. Δεν μπορεί να αλωνίζει, σου λέει. Σου λέει πολύ ωραία η Σοφία. Ό,τι μπορώ θα τους μάθω. Και παππού θέλω τη γιαγιά μου. Λέω μέχρι στιγμής μπορώ να σου κάνω ένα σάλτο στο ψυγείο. Εντάξει, το πάω. Μικρή. Τι ήθελε? Να το ψήσω, να το ψήσω. Και πήγε. Ρε πήρα την νέο. Πήρα την νέο, ρε. Να δούμε έως πότε θα δίνει. Τώρα να δούμε τι θα γίνει και με την κυβέρνηση. Τι θα ψηφίσουν, παιδιά, δεν ξέρω. Νέα Δημοκρατία προς Θεού, να μην βγει αυτός ο παλιόγερος. Τώρα. Τα πάντα τον ακούτε να σας πω. Άκουσα πάνω εδώ, το Καλαματιανό. Κανείς δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει. Η πατρίδα. Τι γνώμη έχετε λέει για τώρα. Να σου πω ρε. Θα πάρει και τα... Ή όχι Νέα Δημοκρατία. Εγώ τους λέω το κόμμα, η Σοφία θα ρίξει Πασό και θα εργοτώ. Εγώ θα πληρώσω, θα ψηφίσω, δεν μου το κάνεις αφήσα. Καταλήγει μια γραμμή εκεί που ρίξουσούνε και στο επάνω μέρος θα γράψεις. Η Νέα Δημοκρατία μας έκρισε. Το Πασόκ μας έδωσε. Λέω αυτός θα μας πηδήξει. Αυτός τι ήταν. Οικολόγος. Λέω αυτός θα μας πηδήξει. Πρώτα απ' όλα λέω, αμέσως θα γίνει η διαδικασία της δημοσίας. Έλα, μπορούμε να κάνουμε αυτό. Έλα. Κάνε το όπως το λένε. Κάνε τα κυριά τώρα. Το πρώτο κομμάτι του συνήθως δεν βγαίνει καλά. πολύ γλυκό να πω. Να το στείλω από εκεί. Καθόλου ζάχαρη. Δεν έχει ζάχαρη. Εκπληκτικό κομμάτι. Ο Αντώνης θέλει περισσότερο. Βλέπω χρόνο. Εγώ μάθησα τη βάση ενός κεριού. Ωραία ήταν. Σε ένα γλέντι, πολλά γλέντια πήγαν. Αλλά πήγαν σε ένα γλέντι και μας είχαν υπολογίσει στον καθένα από μισό γουρνόπουλο και μισό αρνί. Λέω ποιος το φάει ρε παιδιά, δεν είναι καλά το του. Οι οπαδοί της Νέας Δημοκρατίας υπολογίζονται σε 5.000 σύμφωνα με στοιχεία που μας έδωσαν κυριολεκτικός και ο μήνας έχει 9. Να πούμε ακόμα ότι σημαίες, μεγάφωνα, συνθήματα από τις 7 το βράδυ στην οδό Ρεγίλης. Αυτές έπρεπε να είναι γεμάτη ωραία. Ο μεγάλος. Ο Βρικόλαξ. Ξέρεις ότι του έχουν πάρει τον αερόδρομο.
Αερόδρομο το πράγμα κάτω. Είναι βαθύτατη η λύπη μου γι' αυτό. Κύριε Κυρκής, συνήλθε εκτάκτος και απεφάσισε. Καταδικάζει την ανέντιμη ενέργεια του βουλευτή Γεωργίου Σιμπηλίδη, την θεωρεί προδοσία απέναντι στο 47% του ελληνικού λαού. Παράκληση θα πηγαίνω στο Σαμαρά. Με διακρίνει ευθύτητα και αυτό το ξέρουν όλοι. Πιστεύω ότι υπάρχει ευρύ πεδίο. Είναι και κάψη της Σαμαρά, όντως. Όσοι έχουν συνείδηση, ξέρουν ότι και αυτό το στόπα. Κανείς δεν μας συνείδηση. Σαν άνθρωπο, σαν γιατρό, σαν πολιτικό, ξέρουν ότι οι δημοκρατίες και πέτρε να προσθέτουν τη θέση της όλης της πολιτικής να υπάρχουν ανθρώπους. Δεν μπορούν να μπαίνουν μέσα στα γραφεία μου, στα ίδια μου τα γραφεία, να δημιουργούν αυτά τα επεισόδια και να μου λένε ότι δεν πάτησε κανείς. Είναι η ώρα να μιλήσει ο λαός. Για την κίνηση Σιμπηλίδη, ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, κ. Ανδρέας Παπανδρέου, ενημερώθηκε από τον διευθυντή του γραφείου του, κ. Αντώνη Λιβάνη. Παραιτήσεις. Για να προκαλέσουν κρίση και ανομαλία. Στόχος τους ήταν να μην προλάβουν οι Έλληνες να δουν και να απολαύσουν. Τα γενέθλια της Δέσποινας τι προκάλεσαν. Ο κ. Μητσοτάκης έθεσε ένα ερώτημα για να δώσει ο ίδιος την απάντηση. Αυτή την κρίσιμη ώρα το ερώτημα είναι ξεκάθαρο. Θα προχωρήσουμε μπροστά ή θα γυρίσουμε πίσω. Ο λαός θα δώσει την απάντηση. Και είμαι βέβαιος ότι η απάντηση είναι μια. Η Ελλάδα... Η υπέρβαση σημαίνει επανάσταση κατά της ξεπερασμένης νοοτροπίας του χθες, που είναι και το πρόβλημα σε αυτό το τόπο. Υπέρβαση. Σαμαράς ο υπερβάτης, όπως ο Ιωαννός ο παραβάτης. Και έχει ένα αποτελεί στην Αμερικανική πρωτεύουσα. Εναντίον, διαπιστώνεται ότι τις τελευταίες εβδομάδες η Αμερικανική κυβέρνηση έβλεπε ως ένα εξαιρετικά πιθανό και αναπόφευκτο διώκοντας κομματική συσπήρωση κατόπιν των τελευταίων εξελίξεων. Εν πάση περιπτώσει, στην Αμερικανική πρωτεύουσα, αν και φαίνεται να φτάνουν δημοσκοπήσεις που δείχνουν ότι προηγείται για την πολίτευση, αποφεύγουν να κάνουν προβλέψεις. Τώρα θα πάει εκεί τις δυο συλλογές, θα μας μιλήσει τηλέφωνο. Είχε πάρει τηλέφωνο. froze all the funds for the government. Les Palestiniens pourront bâtir une économie. By seizing 3 towns which had been overrun, but any Russian help will be limited. In leadership. The dead
Et c'est vrai qu'en plus, si dans ce plan économique, on inclut pourtant Jérusalem, c'est-à-dire, pour l'instant, ça n'est pas encore une réalité. Oui, il faut savoir que ce document était un document un petit peu théorique. Maintenant, on est face au réel. Beaucoup de dangers qui pèsent dessus. Vous pensez que tous ces projets, on parle de la création d'un port, on parle de la création d'usines partout qui vont fleurir, c'est une espèce d'euphorie qui va concrètement s'inscrire sur le terrain? Je pense que ça va être très difficile parce qu'il suffit d'aller à Gaza pour se rendre compte que la situation reste relativement... Les d'élections en 1992, elles ont consacré la défaite de l'UNITA qui a alors repris les armes. Et pendant ce temps, en Somalie, il est bien loin le temps où les Rangers américains arrivaient et... Τώρα πήγε τη μαμά, δεν μας βλέπει. Και από εδώ. Ξαναφάω. Κι άλλο, αφού περιμένουμε τους φίλους μας. Το ξέρω, αλλά αργούνε και αυτό δεν μ' αρέσει. Δεν με ενθουσιάζει. Μου σε πάρει χαμπάρι ο Αντώνης και έπει και φάει και το ταψί μαζί. Πάρει χαμπάρι μαμά μέσα. Ας πει κοτόπουλα. Και αυτό ήταν ένα παράπτωμα που μπορούσε να του στοιχήσει δεν ξέρω πόσες δεκαετίες φυλάκιση. Και λέω πόσο άγρια είναι τα ήθη και τα έθιμα των νομεθερών. Και ιδίως των Σαουδαράβων, οι οποίοι πώς είναι. Εντάξει, αύριο τελειώνουν οι μπολιατζίδες. Θα πει ο Μαρμαράς και μετά αρχίζουν να μπαίνουν τα έθιμα. Δεν είναι μόνο ο Μαρμαράς και ο Πατωματζής. Μετά πρέπει να καθαριστεί που είναι. Για πίδα. Αυτό είναι μένα Μαροκάτα, έτσι, η νοσιά που είχαμε πάνω, ξέρεις. Κατεβήκατε κάτω ήδη. Έχουμε κατέβει από τις 31 Αυγούστου, κοιμηθήκαμε το βράδυ. Ωραία. Και 1η Σεπτεμβρίου ξημερωθήκαμε. Διαβιούμε, παιδιά. Μα είναι ωραίο, πλήστε. Αυτό είναι 70, δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά. Απλώς είναι ότι αν είμαι θα δύο με τον Κώστα, καλά. Είναι ένα κανονικό διαμέρισμα. Θα πάω, ναι, από το μέσα. Μετά. Θα φάμε και σοκολατάκι που μου αρέσει. Και... Η Λέτα έχει κάνει και μια σπεσιαλιτέ, η οποία μάλλον είναι καταλληλότερη για όσους λένε κακά λόγια. Τόσο και είμαστε. Από την Άνοιξη μέχρι το φθινόπωρο, ούτε πηγαίναμε πουθενά και προσκλήσεις να είχαμε. Δεν τις αποδεχόμαστε γιατί είπαμε. Λοιπόν, φέτος δεν μπορέσαμε να κάνουμε. Ούτε καν όλα τα Σαββατοκύριακα. Κάτι με τις δουλειές, με τους μαστούς, με τις μετακομίσεις. Έλεγες να μείνω να πούμε λίγο πράγμα. Ξέρεις πώς μαζεύονται οι δουλειές. Και δεν είχαμε πάει ούτε όλα τα Σαββατοκύριακα. Δεν ξέρω να μένω σε δύο δουλειές. Τώρα τελειώνει τα 11 του μηνός Δεκεμβρίου, γίνει το γάμος. Πώς σας φέρνουν οι πιπεριές? Πάρα πολύ ωραίες. Μπράβο, παιδιά. Να φύγουμε για τη Σφανακόπιτα. Πώς σας φάνηκε η διευθύντρια του Πρωθυπουργικού Γραφείου? Όνειρο, Χυμώδης. Πρέπει να τη σήμερα λέει και ευγνώμονες, γιατί δεν θα πληρώνετε για τη θέση που έχει. Κι άλλα θέλει. Κι άλλα θέλει. Εδώ πήρε 1,5 δις λίγο πριν τις εκλογές. Το σπίτι της Λουμίδη, η παλιά έπαρχη. 14 για μια κατοικία 1,5 δις. Δεν έχει μέσα ιατρείο, έχει μονάδα, έχει παρατολούθησης μέσα, βέβαια. Ναι. Πείτε ότι ο Γιακούπ κάθε μέρα πηγαίνει να τον βλέπει, είναι καλά. Ναι. Και όλοι πάνε λέει στην Μεκάλη. Ναι. Αυτό το κρεμαστινό τον έχει επιμονή μου βάσει, έχει εγκαταλείψει τα πάντα. Θα σου πω κάτι, Κώστα. Έχει κρεμαστεί στον κρεμαστινό. Και απ' την άλλη, η Νέα Δημοκρατία άλλη επιτροπή. Όχι, είναι εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Ναι, είναι και το πρωτόφυλλο. Εντάξει.
ένας Αύγουστος. Δηλαδή, αν μπορείς να βγεις άλλες εποχές, καλύτερα να βγεις τον Αύγουστο. Είναι ήρεμη η Αθήνα, ούτε πολύ κίνηση. Εμένα μου αρέσει. Δεν έχει ούτε αυτοκίνητα. Κόσμο δεν είναι. Αυτοκίνητα δεν περνάνε. Κόσμο δεν ακούς. Εγώ 2 χρονιές. Ναι, αλλά φέτος έκανε και πολλές. Όχι όμως και κάψονο όπως είπα. Όχι, αλλά ήταν κουραστικό. Έκανε όμως συνεχή ζέστη, υπόκοπη. Γύρω από τους η υγρασία 30 βαθμούς συνεχώς. Ήταν δύσκολο. Όχι, έφαγα 2, μόνο. Τι άλλο. Άλλωστε δεν είχε κανένα τίποτα κακά λόγια για να την υποχρεώσουμε να φάει την παιδιά. Όχι, ναι. Αυτό δεν είναι. Και γέμισες με τι κύλινα. Θέλω να σου πω, κοιτά πως κορπίσεις του Αντώνης, κάνεις δέσπεδες όλους. Αλλά έχω κάτι παουλάκια τώρα παλιακιά απ' έξω. Τι ωραία δουλειά που έκανε, λέω όμως τώρα. Φανταστική βέβαια, αλλά θέλω να πω, μα δεν ήταν μόνο ο ρουχισμός που πετάχτηκα. Ούτε η ίδια. Δεν ξέρω. Λοιπόν, τώρα άλλη μια μέρα να μπορέσω. Θα καθίσω, λέει, να τα καθαρίσω τι έχω, λέει, και θέλω να πετάξω. Είναι μεγάλη. Αλλά να φέρεις τον τέτοιο μας να φτιάξει ό,τι θέλεις να πετάξεις. Εγώ έτσι, ο Κώστας μπορεί και κουκάλι άχρηστο να το κρατήσει. Έχουμε κάτω, συγγνώμη, 2 αποθήκες. Λοιπόν, είχα κάτι παπούτσια που δεν φοράγανε απάνω, γιατί έχουμε και το πατάρι. Δεν τα φοράγανε. Είχα βάλει λοιπόν και τα λέω κάτω και με το καλό χειμώνα τα παίρνω. Θα πάρει από το Μοσχούτι κάτι παπούτσια. Πόσο ωραία. Και ήταν και όλα καινούργια. Και μία κούτα που είχα κάτι φάσματα. Πέταξε όλα στα σκουπίδια. Πάω να τα βρω, άφαντα όλα. Τι παπούτσια αυτό με φελό, αυτά που φορά το καλοκαίρι με φελό, κάτι που με έτσι με βολεύουν. Όλα. Είχα πάρει, μέσα να μου τα φτιάξει ωραία φουστανάκια. Όλα. Λοιπόν, να φέρεις τον τάκι να σου πετάξει και χρήσιμα κι άκριστα. Ναι, και να έρθει αύριο. Μόλις πρόλαβα, πενώ καθάρι στη δουλειά μου το παιδευτό, σε μια ώρα σακούλη, πέταγε διάφορα πράγματα. Και πέταξε 2 σταυρίκα στο πάτο σακούς. Να τους δουλεύουν τα κτήματά τους. Δεν είχαν εργατικά χέρια. Οι λευκοί που έφταναν στη Νότιο Αμερική, στη Βόρειο Αμερική, ήσαν περισσότεροι. Στη Βόρεια Αμερική δεν ήταν τόσο πολύ. Η Βόρειος Αμερική δεν ήταν αγρότες, ήταν βιομηχανική χώρα. Στα Σπάργανα της τότε βιομηχανοποίησης. Αλλά εκεί υπήρχαν τα μεγαλύτερα. Είχε μια δόση γιατί τα συντεπέραν αυτά. Δεν τα είπε να πει κανένας ο speaker. Αλλά λέω, κοίταξε την έχουν, δηλώνουν ότι ναι, είμαστε ρατσιστές, αλλά εναντίον των λευκών που θέλουν να τους δουν. Καλά όλα αυτά, κανένα γλυκό θα φάμε. Θα φάμε και γλυκό. Βρε λέτα, θα φάμε κανένα γλυκό. Μαθήσιμε. Πλησιάζει μεσονύχτιον πλήρες που λένε. Άντε για να πούμε και τα χρόνια πολέμου. Κυκλοφορεί παντού αυτή η σημαία και σε μπλούζες και σε παντελόνια. Α, έκανε πολύ και να ήταν και προβοκάτσι. Δεν το σκοτώσανε δική του. Το σκοτώσανε κάποιοι που διαφωνούσαν μαζί του. Γιατί αυτός επρέσβευε την ομαλή, να πει κανένας, μετάβαση με ειρηνικών μέσων από την αυτή στην άλλη. Υπάρχει ενδεχόμενο να τον σκότωσαν οι μαύροι πάρτυρες. Αυτό λέω, να είναι προβοκάτσι. Δηλαδή, μια οργάνωση εξτρεμιστική μαύρων. Του Μάλκομ του. Το Μάλκομ είχε μια παρόμοια οργάνωση, παρεμφερή. Να πάμε. Μα ο Τάκης θα φέρει εδώ το... Ναι, ο Τάκης ξέρεις γιατί θα φέρει εδώ. Να τα βάλεις στο χώρο. Βάλ' το, διαβάζω. Να βγάλουμε την λουρίδα. Α, τη λουρίδα. Βρέστε το κέντρο για να μπει στο κέντρο. Ούτε η λουρίδα τρώγεται ούτε το κέριο, οπότε και να την αφήσει. Αυτό ήθελα, εγώ θα την άφηνα να σου πω την αλήθεια. Για να μην πάνε εδώ, έτσι δεν είναι. Ευρέχει το κέντρο. Το κέντρο ευρέχει. Μα μέσα θα το πάμε. Ναι. Τι περιμένετε. Θα πάμε. Να ζήσεις Τάκη, χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Να ζήσεις. Να ζήσεις και το επιθυμείς. Πολύχρονος. Να ζήσεις. Με υγεία.
Με υγεία, πράγματι. Πάνω απ' όλα. Και να αποσβήνουν και τα φώτα οι ΔΕΗ. Και τη στιγμή που το ίδιο Βγάλω το κύριο. Τι ρωτήσετε, Ένα. Κόψε το. Μην τις φωνάζετε. Το υπόθετο. Σε καλό. Χωρίς μαχαίρι, πώς θα το κόψουμε. Μαχαίρι, μαμά. Ένα μαχαίρι. Αυτό είναι αντίον να πω. Τώρα φέρνω μαχαίρι. Μόνο ο Πατακός έπρεπε. Όχι, τον Αντρέα σε κόψε με τον Αντρέα. Τι ακριβώς λένε. Και το χρόνο. Να σε καλά, Σιδερένης, θα πάει σε 100 χρόνια. Ωραία. Λοιπόν, δικό μας. Το λέω εγώ αντί για την Μιμή. Αντί για την Μιμή. Και το κουταλάκι. Πάρε και το πετρατάκι. Πλέον η ερωτελεστία. Είναι μιμής μίμηση. Εμένα όμως δεν μου έπαιζε τίποτα. Ωραίο, πολύ ωραίο. Τουλάχιστον υλικό. Ωραία, τέλεια. Σε καλό. Βαλέτα. Ναι, και φαίνεται πολύ όμορφη. Ένα τάκι τον έχουμε. Και ίσως να περάσω. Πόσες ώρες. Ξέρεις πόσους κόσμους πήγες. Ένα λεπτό, γιατί ξυπνάς. Πήγαινε στο τουαλέτα, να πηγαίνω λίγο στο ψυγείο. Στην τουαλέτα να πας και να γυρίσεις το κρεβάτι. Στο ψυγείο γιατί να πας. Όχι, πρώτα πηγαίνει στο ψυγείο και ύστερα στην τουαλέτα. Να πάμε να μου αυτά. Κοίταξε, μπορεί να πας και να πιεις νερό, αλλά να πας. Νομίζω πλέον ότι το τυπικό με το κουταλάκι θα καθιερωθεί πλέον πανελληνίως μεταξύ στοργικών συζύγων. Αυτό έπεσε από το πιάτο μου και όχι από το στόμα μου, από τον Ανδρέα. Από το κουταλάκι μάλλον. Ωραία η τούρτα. Πολύ ωραία. Μαζί συνεταιρικά την κάνατε. Ναι. Το παντεστόν είναι έτοιμο. Είναι καμιά από αυτές του γιώτη τις έτοιμες. Εμείς παίρνουμε και κάνουμε, η κόρη μου δηλαδή, το μιλφέι. Τώρα έβλεπα στη τηλεόραση που νηθείτε, τον κινηματογράφο. Γύρω στο 2000 ετοιμάζουν προβολή. Οι ταινίες που θα είναι τρισδιάστατες, αλλά όχι με γυαλιά και κάτι που βάζετε. Θα είναι μηχανές λέιζερ σε ειδικούς τεχνολογικούς όλους τους κινηματογράφους. Η μηχανή αυτή προβολή σημεία στη Ρωσία, σε ένα πανεπιστήμιο, σε ένα επιστημονικό κέντρο την έχουν ανακαλύψει. Δεν τίποτα. Εδώ στην Καλυθά με κατέβεις, έτσι όπως κατεβαίνεις, στα φανάρια της Ζαβάγκη, ευθεία άμα κοιτάξεις, θα δεις. Πιτ Παπαδάκος, ανωτάτη σχολή μεταφυσικής, παραψυχολογίας κλπ. Και πέραμε μια μέρα και λέει, εγγραφές, λέει, έχουν αρχίσει εγγραφές και λοιπά και λέει από τόσο μέχρι τόσο εγγραφές. Δεν βάζει και για βουλευτής κάτι. Και πήρε και πολλούς ψήφους, γιατί και δεν μπορούσε να το φέρει. Το κόμμα του λέγεται λευκό, δεν είναι ότι βολευτής τίποτα. Όσοι είναι λέει απογοητευμένοι από τα υπάρχοντα κόμματα κλπ. Ψήφισαν είναι λευκό. Και κάτι άλλο πλάκες που πήγαν στα ιδεολογικά θέματα και γιατί δεν είναι λευκό που θέλανε, είναι το κόμμα του. Και πήρε παραπάνω. Τα πήρα μέσα. Ναι, ωραία, και το φύλλωμά του. Και ξέρεις γιατί έγινε έτσι ζωηρό και αυτά, επειδή ήταν έξω. Ναι. Όχι, ήταν έξω στην είσοδο από εδώ. Και έβλεπε φως και το χτύπαγε κι αέρας. Ναι, και έγινε. Γιατί είναι σκοτεινά μέσα εδώ. Και αυτός ο πόθος, το ανάβουμε το φως κάθε βράδυ, έχει πετάει. Δεν πρόλαβε να το πάρει. Δεν πρόλαβε δυστυχώς. Δεν το αναλάβω, ναι. Remake. Ακριβώς. Έχει σηκωστές τις συνέρτες της βιβλίας. Αλλά δεν είχε. Και πήραμε
είναι αυτές οι συζητήσεις που κάποτε λέγανε πάστες επικοδός. Το δημόσιαστα στα διάφορα, πάστες επικοδός. Θα τα βάλουμε στο φούρνο. Γιατί δεν είχαμε... Για ένα λεπτό, τον περίμενε. Μπράβο για τους άλλους. Ξαναπιάξτε άλλο παιδί. Γιατί δεν να φάμε κι εμείς. Να φάμε. Δεν τα περάκι μες στο δωμάτιό του να βάλει κουραμπιές. Ναι. Πρέπει να σας πάρω εγώ ένα. Ωραία. Καλά, εσύ θα φας τέτοιος. Τώρα κάνω προπόνηση. Τι προπόνηση? Μασήματος. Σου δίνω το λόγο. Να τα μάθω όλα. Ναι. Θα βρω τον έλεγχο αυτής της ιστορίας. Θα σου αναποδώσω το καλό που μου κάνεις. Πρόσεξε. Μην πήρε βασάνιζε. Θέλω να ξέρω αν αυτός ο γάμος είναι μόνο ένα φάρμακο για να ξεπεράσει την ψυχή με τη βίβλη. Αλλά θέλω την αλήθεια, την ομοία. Ένα. Ναι. Αυτή είναι η αλήθεια. Πόσο? Όχι ρε, τι είπες, πες το ξανά. Και θα την πρώτη μοιραστώ μαζί σου. Τότε μπορεί να πάρεις ένα τέτοιο. Το μικρότερο. Πάμε, ή 5 μισή εδώ. Έλα. Και του χρόνου. Εντάξει είμαστε. Δέντρο όχι. Όχι φέτος. Του χρόνου. Άστα το φέτος όχι.
Θα σε δούμε. Εδώ. Άμα, ποιος είναι. Ο Θοδωρής είναι, Αντώνη, του λέω να έρθει από εδώ. Ναι. Καλησπέρα. Ή μάλλον αφόρητη για μερικούς. Γιατί? Όλο είναι εντάξει εδώ. Συντονίζει και έτσι. Αλλά τα 5 πάει πάει 70. Το βλέπεις αργά με τον Νίκο το Μαλακάκη. Είμαι ο Νίκος Μαστράκης και όλους εμάς στο Star Channel. Στάθης Παπούλης και οι πρωινές του έξυπνες κακιούλες γίνονται νυχτερινές. Ένας γέρος, μάλλον συναδέλφους, και ένας γεροντολόγος. Υπάρχει σεξ μετά τα 60. Ελάτε πιο μέσα. Όχι. Πιο μέσα, ελάτε. Όχι, δεν πειράζει. Βέβαια, ναι. Γιατί. Πέστε. Όχι. Πέστε το. Όχι. Έλα, πέστε το. Καλημέρα να έρχονται κι αν είναι ορισμός θα στήσουν θυσία γεμίσει. Να πω σαν χοντικός θα στήσω και να ξεσημερός. Έλβησε την πόλη στην ουρανή αγάπη.
Αυτό θα φτιάξεις? Ναι. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι κούγκελ χουπ. Κούγκελ χουπ. Ναι. Πού το είδες μόνο, πού το είδες? Λέει ρούμενο, εγώ βάζω κονιά. Να το βρω. Christmas parties of long ago all blur and mix in memory. The real and the unreal become as one. How silly we children appeared, gawking and gaping at the grand promenade of our mamas and papas. I will never forget the envy and delight I felt at watching my parents, and how badly I longed to dance with my beautiful papa. How my head whirled with the music and buzzed with my bad dream, not cold enough yet for me to forget. And Godfather Drosselmeyer wasn't even there. The party was incomplete without him and all his wonderful presents.